Γεια σας. Σχετικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα, καταρχάς να συστηθούμε, είμαι ο Ανδρέας από τους Almost Villagers. Είμαστε ένα ζευγάρι ανθρώπων που φύγαν από την Αθήνα, μετακομίσαμε μόνιμα στη Μεσσηνία, εδώ κοντά στη Φοινικούντα, όπου έγινε και το διπλό φωνικό, που τέλος πάντων κάπως προσαρμοστήκαμε και έτσι είπαμε να ασχοληθούμε και έχουμε σχεδόν καθημερινή ενημέρωση γι' αυτό, εάν υπάρχουν νέα. Αλλιώς έχουμε άλλο περιεχόμενο το οποίο αφορά την μετάβασή μας στο χωριό. Αν θέλετε μπορείτε να το παρακολουθήσετε στο κανάλι μας. Τώρα, σχετικά με τη Φοινικούντα, γιατί χθες είχε νέα η Φοινικούντα, όχι τόσο πολύ για τη διπλή δολοφονία, θα σας τα πω και αυτά, αλλά είχε έναν μίνι ανεμοστρόβιλο. Τώρα μίνι, έκανε αρκετές ζημιές, δεν θα το ονόμαζα τραγικό, πέρασε ακριβώς δίπλα στο Μαυροβούνι, εκεί περίπου που είναι και το ένα από τα σπίτια του Κώστα, του ενός από τους δολοφονηθέντες, του συνιδιοκτήτη του κάμπινγκ. Ακριβώς δίπλα είναι. Ένα κάμπινγκ που λέγεται Φοίνικες. Ακριβώς από εκεί πέρασε ο ανεμοστρόβιλος. Δίπλα έχει και ένα resort, Paradise Resort το λένε. Τέλος πάντων μια ξενοδοχειακή μονάδα και κάποια καταστήματα. Ό,τι ήταν πρόχειρη κατασκευή, δηλαδή ένα πρόχειρο κάμπερ. Γενικώς τα κάμπερ τα έριξε. Κάποιες κατασκευές εκεί με ξύλα και πανιά και τα λοιπά τα ξύλωσε όλα. Ήδη στο resort είχε νομίζω και κάτι σαν τέντα ή κάτι τέτοιο μπροστά, μια πρόσωψη την ξύλωσε αυτή, την πέταξε πάνω σε ένα στήλο της ΔΕΗ, ο στήλος της ΔΕΗ έπεσε πάνω σε κάτι κολόνες φωτισμού. Γενικώς έγινε ένας χαμούλης, ξύλωσε κάτι κεραμίδια, γενικώς εκεί που πέρασε ακριβώς έκανε ζημίτσες. Απλά ήταν μικρός σχετικά και με το που έσκασε στο έδαφος όπως γενικώς κάνουν οι ανεμοστρόβιλοι πέθανε. Αλλά έκανε κάποιες ζημιές, πέρασε και λίγο από το χωριό εκεί πέρα-πέρα. Γενικώς είχε πολύ κακό καιρό, παιδιά. Δηλαδή τώρα ακόμα τα χωράφια όπου δεν είναι τέλεια η κλίση κτλ. Έχει ακόμα νερό λιμνάζων, έχουν φουσκώσει τα νερά, είχε χαλάζει και πιο πάνω. Γενικώς δύσκολα τα πράγματα. Τώρα έχει περάσει το μεγάλο κύμα μάλλον. Πρέπει να συνεχίζει προς πιο μέσα στην Ελλάδα. Υπομονή σε όσους έχουν πληγεί από αυτό. Ξέρουμε ότι γενικώς στη Δυτική Ελλάδα την θέρισε και εμείς είμαστε στα όρια εκεί. Εμείς δεν μένουμε ακριβώς εκεί που πέρασε ο ανεμοστρόβιλος, προφανώς μένουμε πιο πάνω, οπότε δεν μας επηρεάσει καθόλου, είμαστε καλά. Ευχαριστούμε που νοιαστήκατε για μας και μας είχατε έννοια. Βγάλαμε ένα βιντεάκι άσχετο χθες, δεν μπορούσαμε γενικώς να βγούμε έξω γιατί είχε καιρό, είχε κάποια διαστήματα που ηρέμησε, αλλά δεν το ρισκάραμε. Καθίσαμε σπίτι έτσι προστατευμένοι από τα καιρικά φαινόμενα. Ευχαριστούμε πάντως για την έννοια σας και είμαστε καλά, μην ανησυχείτε. Όλα και τα ζωάκια και όλοι. Τώρα, σχετικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα, τα νέα χθες, επειδή ακριβώς κατεβήκαν τα κανάλια για να πάρουν το ρεπορτάζ για τον ανεμοστρόβιλο, είδανε και εκεί ότι είχαν πάει η αστυνομία και εξεσφράγισε το στάδιον, αυτό που σας λέω που είναι ακριβώς δίπλα στο Μαυροβούνι, το ιδιαίτερο τέλος πάντων χώρο που είχε φτιάξει ο Κώστας. Το αποσφραγίσανε, από ό,τι καταλάβαμε, είχε πάει μαζί η συμβολογράφος που είχε συντάξει ίσως στη Διαθήκη, κάτι τέτοιο, και έκαναν κάποια καταγραφή, πιθανόν για τα κληρονομικά, πιθανόν για κάτι άλλο. Μπορεί να είχε βρεθεί κάτι, μπορεί οτιδήποτε, αλλά σε κάθε περίπτωση τους είδανε εκεί. Οπότε αυτό είναι το ένα νέο. Και το άλλο νέο είναι ότι στο γραφείο της ανακρίτριας βγαίνει κόσμος. Τώρα μπορείτε να φανταστείτε μάλλον ποιοι είναι. Συν όποιος έχει μιλήσει και έχει δώσει κάποια μαρτυρία ή τον έχουν βρει ότι έχει μιλήσει και δεν έχει έρθει επίσημα και υπάρχει το όνομά του, έχει κληθεί. Προφανώς μιλάνε. Δεν ξέρουμε αν έχουν προκύψει και καινούργια στοιχεία που τα περιμένουμε από τα διάφορα ηλεκτρονικά μέσα και τα λοιπά που είχαν γίνει με τις κατασχέσεις και τους ρωτάει κάτι γι' αυτό. Δεν τα γνωρίζουμε δυστυχώς τις λεπτομέρειες. Κάποιοι από εσάς περιμένετε εξελίξεις, κάποιοι περιμένετε ότι απλά έχει τελειώσει η ιστορία στους δύο και δεν βρίσκουν τίποτα. Θα σας πρότεινα να μην απελπίζεστε. Μέχρι να κλείσουν την υπόθεση και να δείτε ότι είναι μόνο αυτοί οι δύο στο κατηγορητήριο, δεν έχει κλείσει τίποτα. Η Δέσποινα μας χαιρετά, άλλαξε και το όνομά της, βλέπουμε, κάτι θέλει να τέτοιο. Ελπίζω να θυμάμαι ότι αυτό το όνομα είσαι εσύ, Δέσποινα. Μπορείς να βάλεις απλώς Δέσποινα στο όνομα και μετά δεν ξέρει κανένας ποιος είναι, αντί για αυτό το περίεργο. Μας χαιρετά, σε χαιρετούμε κι εμείς.
Η Ματίνα λέει, μας ευχαριστεί, μας ακούει που διαβάζω τα μηνύματά σας και θα σκεφτεί κάτι άλλο για το βιντεάκι. Θα μπορεί να κάνουμε και αυτό που έχεις προτείνει, θα δούμε. Νομίζει η Ματίνα ότι έχει βρει η ανάκριση και έχει γίνει. Απλά είναι 2 οι υποψήφοι και πρέπει κάποιος από τους 2 να αποδεχτεί ότι τα έστησε. Και της απαντάει η Ξένια ότι δεν το έστησε κανένας από τους 2 αυτούς. Δεν θεωρούμε ότι πράξανε μόνοι τους. Αυτή είναι η δικιά μας θεωρία. Προφανώς, να το ξαναεπαναλάβω, ότι όλοι είναι αθώοι, ακόμα και οι κατηγορούμενοι είναι αθώοι μέχρι να αποδειχτεί ή να τελεσιδικήσει, έτσι. Δεν υπάρχει κάποια μομφή, ούτε τα λοιπά, γιατί μπορεί να λέτε κάτι πράγματα, να λέτε συγκεκριμένα ονόματα και τα λοιπά. Είναι ό,τι φαντάζεστε εσείς και δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα μέχρι να αποδειχτεί, έτσι. Ο Πάνος μας ρωτάει αν λάβαμε τις φωτογραφίες που μας έχει στείλει, δεν τις έχουμε λάβει, το έχουμε ενημερώσει, θα μας τις στείλει. Και η Ολυμπία μας λέει ότι με τόσα που ακούνε για φόνους μέσα σε οικογένειες, μάλλον αναφέρεται στην ιστορία της Σαλαμίνας και άλλα πολλά, συν τη Φοινικούντα, το διπλό φωνικό, τραγικά πράγματα. Φανταστείτε στην υπόθεση λοιπόν της Σαλαμίνας, σας το έχω ξαναπεί, αυτό τους πήρε 4 εβδομάδες να το δέσουν, να πάρουν την ομολογία και ήταν πολύ πιο απλή υπόθεση, υπήρχε κλεισμένες κάμερες, γυρισμένες κάμερες, όλη η δολοφονία σε ηχητικό, γιατί ήταν γυρισμένη η κάμερα αλλά κατέγραφε ήχο. Είχαν πολλά περισσότερα στοιχεία, είχαν ενδείξεις, δεν ξέρω, θα δούμε. Δεν μιλάω καθόλου. Πιστεύω ότι δικαιολογείται η καθυστέρηση πλέον. Άμα παίρνει 4 εβδομάδες η ιστορία της Σαλαμίνας, φανταστείτε τις Φοινικούντες. Η Μανταλένα μας λέει ότι εμπόδια δεν νομίζει να έχει η ανακρίτρια. Περιμένει πότε θα ξαναπιάσουν δουλειά και τσουπ θα τους τσακώσει. Πόσο θα αντέξουν άεργοι. Είναι υποψιασμένοι τώρα, Μανταλένα. Δεν νομίζω να κάνουν κάποια κίνηση που θα είναι περίεργη. Προφανώς δεν ξέρουμε. Όποιος είναι και παρακολουθείτε, έτσι λέμε τώρα, αν και εφόσον. Η Σοφία μας λέει ότι η έρευνα φτάνει στο τέλος, θεωρεί, και ότι θα έχουμε τις συλλήψεις σύντομα. Και της λέμε μακάρι. Η αλήθεια είναι ότι όλος ο κόσμος έχει μια ανυπομονησία και εμείς μαζί, αλλά προτιμούμε τη σωστή δουλειά από την πρόχειρη δουλειά και εκεί είναι το θέμα. Η Δήμητρα μας λέει ότι έχει τη γνώμη ότι οι ανακριτικές αρχές δεν κάνουν τελικά καλή δουλειά. Από τα κινητά δεν βγήκε τίποτα. Ερωτηματικό. Από τα κινητά δεν βγήκε τίποτα. Ενώ όχι μόνο τα κινητά που κατέσχεσαν, αλλά και τα ευρήματα από την κίνηση των κινητών σε όλη την περιοχή τις ημέρες γύρω από τους φόνους. Είναι δυνατόν? Μήπως κρύβονται κοινωνικές σχέσεις με τις αρχές και τους εμπλεκόμενους στους φόνους και αυτό εμποδίζει τις αρχές να δουλέψουν όπως πρέπει? Δεν ξέρω τελικά αν είναι ικανή η ανακρίτρια, πάντως μου φαίνεται αναποτελεσματική. Δηλαδή πρέπει να αναλάβει η Νικολούλη την έρευνα για να δούμε φως στην υπόθεση. Έχουν εξιχνιαστεί πιο δύσκολες υποθέσεις με πολύ λιγότερα στοιχεία και δεν μπορούν να λύσουν αυτή την υπόθεση. Έχουν επαναπαυτεί στους 2 νεαρούς. Κάτι πολύ περίεργο συμβαίνει, άσχετο με τα στοιχεία της υπόθεσης, κάτι έξω από το έγκλημα. Κάτι εμποδίζει όχι ακριβώς την έρευνα, όσο τη λύση του μυστηρίου. Κοντεύουν 2 μήνες. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, στην απελπισία που φαίνεται από αυτό, αλλά δεν νομίζω ότι θα πρέπει να το κλείνουμε έτσι γρήγορα, δηλαδή να τίνουμε προς μια κατεύθυνση. Ξαναφέρνω το παράδειγμα της Σαλαμίνας με τις 4 εβδομάδες και θα πω ότι είναι απλούστερη υπόθεση. Τώρα όσον αφορά την Νικολούλη και την κάθε Νικολούλη και τους σταθμούς και τις διάφορες εκπομπές μεσημεριανές και τα λοιπά που κάνουν έρευνα, κάποιοι περισσότερο, κάποιοι λιγότερο, θα πω ότι είναι πολύ χρήσιμη. Το έχουμε πει και στο παρελθόν, ότι υπάρχει περίπτωση να βρουν κάτι που δεν θα το βρίσκαν οι αρχές ή να δείξουν προς κάποιο σημείο ή να πάρουν μια συνέντευξη από κάποιον άνθρωπο πιο εύκολα από ότι η αστυνομία και από εκεί να οδηγηθούμε σε κάποιο αποτέλεσμα. Οπότε είναι και αυτά χρήσιμα. Η Νικολούλη επίσης πάρα πολύ χρήσιμη και αποτελεσματική στο παρελθόν, προφανώς με 1002 υποθέσεις, αλλά δεν κάνει να επαφιόμαστε, παιδιά, στην Νικολούλη και την κάθε Νικολούλη, θα έλεγα. Θα έπρεπε να πιστεύουμε στις αρχές και να γίνονται τα πράγματα σωστά με κάποια στρατηγική. Με ανησύχησε ιδιαιτέρως κάτι που άκουσα στο βραδινό του Κουσουλού, ότι τώρα αναδιοργανώνονται οι ιατροδικαστικές έρευνες και μπαίνει ένα πρωτόκολλο, γιατί λέει κάπου, ειδικά ανέφερε και στη Νότια Ελλάδα, λέει,
κάποιες μελέτες των ιατροδικαστών παραδίδονταν ως αιτία θανάτου τάδε. Τελεία. Κανένα άλλο στοιχείο. Και τώρα θα τους βάλουν κάποιες διαδικασίες, θα έχουν ένα τάμπλετ, ένα ψηφιακό τρόπο τέλος πάντων κατοχύρωσης και τι πρέπει να οπωσδήποτε να τσεκάρουν σε κάθε θάνατο ουσιαστικά, γιατί ποτέ δεν ξέρει κανείς από τι έχει ξεκινήσει η όλη ιστορία. Τώρα αν είναι στο νοσοκομείο μπροστά σε 10 γιατρούς και ξέρουν ότι είναι του θανατά ο άνθρωπος κτλ., ξέρουν την αιτία θανάτου στο νοσοκομείο, αλλά όλοι οι υπόλοιποι θάνατοι θα πρέπει κάπως λίγο να ερευνούνται, γιατί ποτέ δεν ξέρει κανείς πόσοι έχουν γλιτώσει από τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, συνεχίζει η Δήμητρα και λέει, γιατί της είπαμε ότι μας φαίνεται απεσιόδοξο αυτό που λέει όχι το αντίθετο, δηλαδή ότι έρευνα γίνεται, πιθανότητα και να ανοίγουν στόματα, αλλά κάποιος δεν θέλει να θεωρηθεί ένοχος κάποιος άλλος πέρα από τους νεαρούς. Ίσως να υπάρχουν νοημίες μεταξύ των εμπλεκομένων συγγενών των θυμάτων με τις ανακριτικές αρχές. Μικρή η κοινωνία εκεί, ακόμα και η Καλαμάτα μικρή είναι. Επίσης μπορεί να απειλούνται οι αρχές, η ανακρίτρια π.χ. και επίσης είναι περίεργο πως οι δημοσιογράφοι δεν κάνουν τη δική τους έρευνα από άλλες πηγές, όχι ας πούμε από την αστυνομία ή την ανακρίτρια. Γι' αυτό λέει, γιατί δεν απευθύνεται στην Νικολούλη π.χ. η ανιψιά του ιδιοκτήτη του κάμπινγκ. Μπορεί να το έχει κάνει η Αμαλία. Δεν θα πω περισσότερα, όχι γιατί απαραίτητα στην Νικολούλη, αλλά γενικώς μπορεί να έχει κάνει δικές της ενέργειες. Εάν και εφόσον πιστεύει κάτι διαφορετικό, που από ό,τι φαίνεται νομίζω πιστεύει, μπορεί να το έχει πράξει. Δεν θα μας το πει πιθανότατα, αλλά δεν θα μου έκανε εντύπωση, να το πω έτσι απλά. Της το έχετε ξαναπροτείνει στο παρελθόν. Εκεί θα τα αφήσω και ψάξτε άμα θέλετε όλα τα comments, δείτε όλα τα βίντεο να καταλάβετε. Συμβαίνει κάτι περίεργο κατά τη γνώμη σου και μακάρι να πέφτεις έξω, έτσι λες, αλλά κοντεύουν 2 μήνες. Βλέπει το θέμα ρεαλιστικά και συμφωνεί μαζί της η Άννα Μαρία. Καταλαβαίνω. Και γιατί συμφωνεί η Άννα Μαρία, ότι έχουμε γίνει Κολομβία κτλ. Ο Σίλβερ μας λέει, νομίζει ότι δεν θα αργήσουν οι διώξεις. Και λέμε μακάρι, και λέει στην υπόθεση Μουρτζούκου άργησε τόσο πολύ γιατί έκανε ζημιά αυτός ο ανεκδίκητος ο Γκότσης. Τώρα νομίζω ότι έχουν βρει την άκρη και κοιτάνε να το δέσουν. Δεν θα αργήσει πολύ, ίσως να καθυστερήσει γιατί παίρνει χρόνο να στείλουν οι εφαρμογές αυτά που ζητάει η αστυνομία. Παιδιά, αν έχουν ζητήσει τις επικοινωνίες των κινητών, που υπάρχει τέτοια περίπτωση, από τις διεθνείς εταιρείες, βλέπε WhatsApp, Viber κτλ., παίρνει χρόνο. Τα διεθνή εντάλματα για να ανοίξουν αυτά τα πράγματα παίρνει χρόνο, το έχουμε ξανακούσει, αλλά μετά τα παίρνουν όλα. Οπότε για να δούμε αν είναι και κάτι τέτοιο, υπάρχει απόλυτη δικαιολογία. Δεν ξέρω αν θα τα περιμένουμε και πριν την αλλαγή της χρονιάς. Τις εξελίξεις εννοώ. Η Κωνσταντίνα λέει ότι κανένα έγκλημα δεν είναι τέλειο, έγιναν πολλά λάθη που τα είδαμε εμείς που δεν είμαστε ειδικοί. Μετά τη σιωπή έρχεται η καταιγίδα. Άρα πιστεύει ότι θα γίνει κάτι σύντομα. Το ίδιο και η Μπιάνκα από επόμενη εβδομάδα, δηλαδή τώρα, την τρέχουσα ίσως. Όχι την επόμενη. Εντάξει, να αφήσουμε και το Black Friday να περάσει. Θα γίνει κάτι. Ο Γιώργος μας λέει ότι ξέρουμε μόνο το 10%, η ανακρίτρια έχει τα πάντα και σε λίγες μέρες ξεκινάει το πανηγύρι. Μακάρι, το ευχόμαστε κι εμείς. Όχι τίποτα άλλο, το έχουμε πει και στο παρελθόν κι αυτό, ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει το τοπίο, να βρεθούν οι ένοχοι, να πληρώσουν αυτοί που πρέπει και να καθαρίσει το όνομα όσων έχουν εμπλακεί λάθος σε αυτή την υπόθεση. Γιατί έχουν ακουστεί πάρα πολλά για όλο τον κόσμο. Ακόμα και για όλο τον κόσμο. Η Ξένια μας λέει τελικά ωραία τα τοπία εκεί που βρεθήκαμε. Ενημερώνουμε και εσάς και περνάμε όλοι ωραία. Χαιρόμαστε που σας αρέσει. Ελπίζουμε να μπορέσουμε να βγαίνουμε πιο συχνά πιο έξω. Από την άλλη, επειδή δεν είναι, όπως καταλαβαίνετε, η κυρίως μας δουλειά να γυρνάμε τα βιντεάκια, να ξέρετε, επειδή παίρνει ήδη πάρα πολύ χρόνο, ακόμα και έτσι όπως σταματάω ανάμεσα στις δουλειές ή σταματάμε εκεί που πηγαίνουμε κάπου και σας ενημερώνουμε, πάλι παίρνει πάρα πολύ ώρα. Το ελάχιστο 5 ώρες, το μέγιστο δεν θέλετε να φανταστείτε. Οπότε για να το κάνουμε αυτό μόνιμο και να είναι πάντα κάπου έξω και σε ένα όμορφο σημείο και κάπου στημένα τα πράγματα πιο καθαρά, θα πρέπει να το κάνουμε επάγγελμα, και για να το κάνουμε επάγγελμα δυστυχώς μας συμπαθείτε, σας συμπαθούμε κι εμείς, αλλά
Δεν είναι τα χρήματα που νομίζετε, αν νομίζετε κάτι. Και για να το κάνει κανείς επάγγελμα, στην πραγματικότητα χρειάζεται ανθρώπους που είναι μέλη, ώστε να ξέρει τον επόμενο μήνα, όπως και όλος ο κόσμος, περίπου πώς θα πληρώσει τους λογαριασμούς του, κάτι που είναι πάρα πολύ μακριά αυτή τη στιγμή, ίσα ίσα μπαίνουμε μέσα γιατί οι βενζίνες, ιστορίες κτλ. Και ο χρόνος, πολύ χρόνο, από άλλα πράγματα. Η Άννα Μαρία μας λέει καλησπέρα από το χιονισμένο Ίνσμπρουκ, χαιρετίσματα στην Αυστρία και στην άκρη των Άλπαιων. Θα είναι πάρα πολύ ωραία, τη ζητήσαμε φωτογραφίες. Αν μας τη στείλει, στο email παρεμπιπτόντως, Άννα Μαρία, υπάρχει ένα email εκεί στο προφίλ μας στο YouTube, άμα θέλεις, μας στέλνεις. Να τις δείξουμε άμα είναι. Να ζηλέψει όλος ο κόσμος τα χιόνια σας. Η Love Song μελωδία, φαντάζομαι λέει καλημέρα, περιμένουμε με κομμένη ανάσα να μάθουμε ποιος σκότωσε τον άτυχο Κώστα και τον Βασίλη, επίσης και την υπόθεση του Legend αείμνης του Παντελίδη. Τι να σας πω, εγώ για τον Παντελίδη δεν έχω παρακολουθήσει πολύ την ιστορία, έχω δει φυσικά πρόσφατα, περίεργα τα πράγματα, καταλαβαίνω. Το μόνο που πραγματικά θα ήθελα να σας πω, πέρα και πάνω από την ιστορία του Παντελίδη, είναι ότι όταν πίνετε, μην οδηγείτε, πάρτε ένα ρημαδιασμένο ταξί και άλλο ένα την επόμενη μέρα να πάτε να ξαναπάρετε το αμάξι σας. Τα λεφτά που θα δώσετε για αυτό το ταξί ή οτιδήποτε δεν είναι τίποτα μπροστά στη ζωή σας και στη ζωή των υπολείπων που θα βρεθούν στο δρόμο σας. Δεν φταίει κανείς σε τίποτα. Να είμαστε όλοι καλά. Πάρτε ένα ταξάκι ή κανονίστε μεταξύ σας αν είσαστε παρέα. Ένας δεν θα πιει μόνο αναψυκτικά κτλ. Δεν θα πιει τίποτα, θα οδηγήσει, θα σας γυρίσει όλους στα σπίτια σας και θα πάει και αυτό στο δικό του. Όλοι με ασφάλεια. Το λέμε έτσι επιφανειακά ο περισσότερος κόσμος, αλλά βλέπετε σε τι τραγικά πράγματα οδηγεί. Είτε είναι έτσι, είτε είναι αλλιώς, είτε οδηγούσε ο ένας, είτε οδηγούσε ο άλλος, δεν παίζει ρόλο. Είναι νεκρός ένας άνθρωπος από αυτή την ιστορία και πόσοι άλλοι. Η Χριστίνα μας λέει: η άκρα μυστικότητα των αρχών και ο φόβος των διαρροών είναι το κλειδί της υπόθεσης. Δεν θέλει να πιστέψει ότι η ανακρίτρια έχει βρει εμπόδιο ή εμπόδια, και αν έχει βρει, προσπαθεί να τα ξεπεράσει έτσι ώστε να δέσει την υπόθεση. Υπάρχουν και αξιόπιστα τεχνικά μέσα και εξελιγμένα πλέον ώστε να λυθεί η υπόθεση της διπλής δολοφονίας. Ούτε και νομίζω ότι υπάρχει έλλειψη μαρτύρων. Όταν εμπλέκονται πολλά πρόσωπα σε μια υπόθεση, ειδικά διπλής δολοφονίας με πολλές παραμέτρους, όχι μόνο οικονομικά αλλά και άλλα, είναι λογικό να αργεί να λυθεί η υπόθεση και να δουν τους πραγματικούς ενόχους ώστε να απαγγελθούν κατηγορίες ώστε να μπορέσουν να σταθούν στο δικαστήριο. Είναι αυτό που λίγος πολύ λέμε, ότι προτιμούμε μια δεμένη υπόθεση που θα σταθεί στο δικαστήριο παρά να γίνει κάτι γρήγορα, να ικανοποιηθεί το δημόσιο αίσθημα και μετά στο δικαστήριο όλα να καταπέφσουν σαν τραπουλόχαρτα. 100%. Ναι, συνεχίζονται ακόμα οι καταθέσεις, μας λέει, γιατί τις είπαμε ότι συνεχίζονται οι καταθέσεις και το συνομολογεί. Κοίτα να δεις πως στο τέλος εγκέφαλος της διπλής δολοφονίας μπορεί να είναι και γυναίκα, από το συγγενικό περιβάλλον εννοείς. No comment. Ουδέν σχόλιο. Ο Common Sirius είδε το βίντεο His Secret Life Led to a Tragic End, True Crime Documentary στο YouTube και του έκανε εντύπωση και κλικ με την υπόθεση σε κάποια κομμάτια, κυρίως στη χειραγώγηση και στην ψυχρή και μεθοδευμένη εξόντωση και στις αλλαγές της διαθήκης. Δεν το έχουμε δει, υπόσχομαι να το δω γιατί με ενδιαφέρουν και όλα αυτά τα ντοκιμαντέρ και να επανέλθω σε αυτό. Αν έχει κάτι που αρμόζει θα το βάλουμε και σε ένα κάποιο link στο βίντεο, όχι σε αυτό μάλλον, στο επόμενο θα δούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για το comment στο χθεσινό βίντεο για την κίνηση στην Αθήνα και το πόσα 6 εκατομμύρια αυτοκίνητα που υπάρχουν στην Αθήνα και πόσο υπάρχει πρόβλημα. Δεν ξέρω αν αρμόζει να το αναφέρω σε αυτό το βίντεο για τη Φοινικούντα, οπότε ίσως να το πιάσουμε μια άλλη μέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Μας τιμά πάρα πολύ, ειδικά όταν είναι θέματα τα οποία δεν άπτονται της επικαιρότητας και της διπλής δολοφονίας και δίνεται σημασία και έμφαση σε αυτά. Είναι το κανονικό μας content και το περιεχόμενο δηλαδή που θα θέλαμε εμείς λίγος πολύ να φτιάχνουμε για σας, συν κάποια άλλα πράγματα που έχουμε σκεφτεί.
και προσπαθούμε να συζητάμε πάντα θέματα που απασχολούν όντως την κοινωνία και όλους εμάς. Θα ήταν άρεστο αν σας ενδιαφέρουν να τα παρακολουθήσετε και να μας πείτε τη γνώμη σας, καθώς και θέματα με τα οποία θα θέλετε να ασχοληθούμε πιθανόν. Και εμείς, αν μπορούμε και γίνεται, θα το πράξουμε. Πάντα με χαρά, πάντα με παρεΐστικα εδώ σε αυτή τη γωνίτσα του ίντερνετ. Σας ευχαριστούμε πολύ ξανά για τη συμμετοχή σας. Πείτε μας τι πιστεύετε εσείς ότι θα γίνει με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα και τι ψάχνουν οι αρχές εδώ από κάτω στα comments. Και σας προσκαλώ να δείτε και το υπόλοιπο content του καναλιού και να μας πείτε τι θα θέλατε να δείτε από μας και να το πράξουμε. Εντάξει, μέχρι το επόμενο βίντεο είμαι ο Ανδρέας και θα τα πούμε. Γεια σας!